προσφύγων στον όλο το χώρο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Το οποίο είναι το πιο σημαντικό. Άνοιξε αμετάκλητα αυτή η συζήτηση. Ναι, τι ανταπόκριση, σε αυτό υπάρχουν δίκο ΑΟΤΑ, δηλαδή αντιλαμβάνονται πόσο κρίσιμο είναι αυτό. Γιατί... Υπάρχουν δίκο ΑΟΤΑ και είμαστε αισιόδοξοι ότι αυτό το ζήτημα που έχει ανοίξει κάπως και με έναν τρόπο θα λυθεί, διότι τώρα πια τα κύματα των προσφύγων, γιατί είναι πια προσφυγικό το ρεύμα, ναι, και η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι πάρα πολύ ανοιχτή στο ζήτημα των προσφύγων, στο ζήτημα του ασύλου και στο ζήτημα της υποδοχής. Και εφόσον πραγματικά δίνει οδηγίες στα κράτη να σέβονται τους πρόσφυγες και να τους παρέχουν άσυλο και καλή υποδοχή και αξιοπρεπή. Το μετά είναι το θέμα, κυρία Υπουργέ. Πρέπει να το μοιράσει. Προφανώς. Να το μοιράσει κιόλας και στους υπόλοιπους. Σωστά. Αυτό λοιπόν, σε αυτό αισιοδοξούμε. Και γι' αυτό νομίζω ότι είμαστε σε μια καλή στιγμή, το ότι αυτό θα το αντιμετωπίσουμε. Αρκεί και τα μέσα ενημέρωσης να μην λένε για λαθρομετανάστες. Γιατί αν ακούει η Ευρωπαϊκή Ένωση λαθρομετανάστες, δεν θα κάνει αυτά που πρέπει. Έχει αλλάξει τώρα αυτό. Παράτυποι λέμε. Όχι, να μιλάει για πρόσφυγες. Λέμε και για πρόσφυγες και όχι για παράτυπους μετανάστες. Πρόσφυγες, γιατί είναι πρόσφυγες. Δεν είναι όλοι πρόσφυγες, κύριε Βουλή. Όλοι είναι πρόσφυγες. Όλοι. Τώρα πια. Ναι. Δεν υπάρχει κανείς πια μετανάστες. Πρόσφυγες. Τώρα αυτοί οι άνθρωποι που ήρθαν σήμερα από την ΚΟ, πού θα κατευθυνθούν? Αυτοί θα κατευθυνθούν σε ξενοδοχεία. Αυτοί ειδικά, επειδή πήγα και τους είδα, από εκείνη την ημέρα που οι περισσότεροι πήγανε και μέναν σε ξενοδοχεία. Ναι. Πρέπει να ξέρετε ότι το προφίλ των σύρων είναι πάρα πολύ ψηλό. Έχουν μεγάλη μόρφωση και μεγάλη οικονομική δυνατότητα. Δεν είναι τυχαία. Μα το ακούσαμε αυτό που είπατε. Έχουν να γλιτώσουν. Ήταν εντυπωσιακό ότι έχουν χρήματα, αλλά τα κρατάνε, λέτε, για τους δουλέμπορους. Λέω, αυτοί που δεν πάνε, δεν είπα για τους δουλέμπορους. Εντάξει, εγώ τώρα. Πάνε στα ξενοδοχεία, είπα, ενδεχομένως τα θέλουν για να συνεχίσουν το ταξίδι. Βέβαια, ακριβώς. Αυτό όμως που τελικά διαπίστωσα χθες, γιατί πήγα μόνη μου σε όλες τις πλατείες, είναι ότι δεν υπάρχει κανείς έξω. Τώρα, αν το πρωί λιάζονται οι άνθρωποι, τι να κάνουν? Πάντως, κυρία Υπουργέ, λέει μια κριτική προς εσάς και προς την κυβέρνηση. Ήμωνα, δεν υπάρχει κανένας άνθρωπος έξω. Ωραία. Αυτή όμως η πολιτική που ακολουθείτε μέχρι σήμερα, θα σας πει κάποιος, και το λένε πολύ, όχι κάποιος, ότι δημιουργεί νέα δεδομένα. Δηλαδή, δημιουργεί το έδαφος για να έρχονται κι άλλοι, κι άλλοι, κι άλλοι, κι άλλοι. Πού θα πάει αυτή η κατάσταση? Έρχονται, κυρία Οικονόμου. Είναι δυνατόν? Έρχονται κυνηγημένοι. Μιλάμε για κύματα προσφυγιάς. Στην Ιταλία πάνε 5.500 γιατί τους υποδέχονται. Πνίγονται οι άνθρωποι. Πάνε με κίνδυνο της ζωής τους. Σιγά μην έρχονται για αυτή τη φοβερή υποδοχή που τους κάνουμε. Τι τους κάνουμε? Όχι, λέω ότι υπάρχει ένα ευνοϊκό έδαφος. Αυτό αντιλαμβάνομαι. Έδαφος. Η πολιτική μας για τα νησιά και την είσοδο είναι η ίδια πολιτική της προηγούμενης κυβέρνησης. Δεν στείλαμε καμία νέα οδηγία. Είναι η οδηγία. Έρευνα και διάσωση. Επαφή, άλλο, επαφή η κυβέρνηση, κυρία Χρυσοδελοπούλου, επαφή με τη γειτονική χώρα, με την Τουρκία δηλαδή. Έχουμε και κάνει επαφές και στη διάρκεια αυτή της δικής μας διακυβέρνησης. Ναι, ναι. Και τι διάθεση, πώς είναι από εκεί πλευρά? Δηλώνει ότι δεν γνωρίζει τίποτα. Δεν ξέρει τίποτα. Τι θα πει, ότι κάνει αυτή η οργανωμένη έξοδο προσφύγων? Προφανώς όχι. Εν τω μεταξύ, η Τουρκία, ξέρετε ότι έχει στους καταβλισμούς της 1.700.000 Σύρους. Και η Ευρώπη τη χαιρετίζει, γιατί είναι η μοναδική χώρα που έχει τόσους πολλούς. Με τον... χρηματοδοτεί. Κυρία Υπουργέ, με τον εταίρο σας στην κυβέρνηση τα έχετε συζητήσει αυτά, τον κύριο Καμένο? Γιατί φοβάμαι ότι θα διαφωνήσετε. Κοιτάξτε, σε τι να διαφωνήσουμε, τι κάνουμε? Δεν ακούσατε τι είπε ο κύριος Καμένος, να τους ξαμολύσουμε, λέει, στην Ευρώπη. Τι κάνουμε κακό για να διαφωνήσει? Δεν ξέρω. Εσείς θα μας πείτε. Σε τι ακριβώς πεδίο να διαφωνήσει? Έχετε την ίδια γνώμη με τον κύριο Καμένο? Σε τι πράγμα όμως, κύριε Οικονόμου? Σας ρωτάω για το μεταναστευτικό πρόβλημα και την επίλυσή του. Έχετε την ίδια γνώμη? Να διαφωνήσουμε εδώ, κοιτάξτε να δείτε. Ό,τι και να κάνεις, δεν μπορείς να κάνουμε πολιτική κράτηση. Ξέρετε ότι θέσεις. Άλλο σας ρωτάω, άλλο μου απαντάτε. Όχι, σας ρωτάω άλλο, κύριε Υπουργέ. Τα πράγματα 1, 2, 3 είναι. Ή θα τους κρατήσεις αυτούς που έρχονται. Αλλά τα κέντρα κράτησης έχουν 4.500 θέσεις, και εδώ μιλάμε για μεγάλη είσοδο, ή θα τους φιλοξενήσεις. Να τους διώξεις πάντως ανεξέλεκτα δεν μπορείς. Ή θα τους πνίξεις. Τρεις είναι οι γραμμές. Ναι.
Λοιπόν, εδώ γι' αυτό καλό τα κόμματα. Ούτε να τους προωθήσεις ανεξέλεγκτα μπορείς. Τα κόμματα, μια και, και επειδή άκουσα και την μια διάλογο. Τοποθέτηση. Γιατί ο καθένας βγάζει ό,τι θέλει και λέει ό,τι θέλει. Ναι. Γιατί ξέρει ότι σε αυτή τη χώρα ποτέ δεν γίνεται διάλογος για σοβαρά ζητήματα. Σκοπεύετε να καλέσετε τα άλλα κόμματα, ίσως σε μια συνάντηση. Ναι, γιατί για τώρα αυτό είναι ευθύνη της κυβέρνησης. Για να ακουστούν και κάποιες προτάσεις. Εγώ προσωπικά και για το νομοσχέδιο για την ηθαγένεια τους κάλεσα όλους και τους έδειξα τι προτίθεμαι να καταθέσω. Εγώ είμαι άνθρωπος του διαλόγου και γιατί για το μεταναστευτικό και πριν γίνω υπουργός αυτό προσπαθούσα, να μιλήσω. Να μιλήσω ορθολογικά και ρεαλιστικά. Όχι με ιδεολογία, όχι με στερεότυπα. Αλλά με ποιον, όταν βγαίνουν αυτές οι ανακοινώσεις που λέει ο καθένας το μακρύ του και το κοντό. Ναι, αλλά υπάρχει μια πραγματικότητα, κύριε Υπουργέ, που βιώνει ένας κόσμος που δεν μπορείτε να την αλλάξετε με αυτά που λέτε άμεσα. Δηλαδή, ένας κόσμος γύρω από την Ομόνοια, γύρω από το κέντρο, από κάποιες περιοχές, βιώνει μια κατάντια σήμερα. Υπάρχει και το παράδειγμα της Γάβδου, που κανείς δεν μιλάει γι' αυτό. Όχι, γιατί δεν μιλάει. Όπου κάτοικοι και υπηρεσίες έδρασαν με ετοιμότητα. Πώς δεν το πάμε, κάθε φορά το λέμε αυτό. Τι να κάνουν οι άνθρωποι και τι να κάνουν, πετάξουν τα λάθη. Προφανώς έτσι κάνουν. Να δούμε και αυτό το παράδειγμα. Το ερώτημα είναι αν είμαστε σε. Επειδή. Οι κάτοικοι δώσαν τα πάντα. Προφανώς. Οι υπηρεσίες στείλανε αεροπλάνα, στείλανε με 10 μποφόρ. Έτσι, αλλά μην λέμε μόνο τη μία πλευρά, κύριε Υπουργέ, που σας αρέσει εσάς. Πρέπει να λέμε και την άλλη πλευρά που δεν σας αρέσει. Να λέτε και ένα καλό επιτέλους. Μην φοβίζετε. Το είπαμε το καλό και να πανηγυρίσουμε όλοι μαζί γιατί είμαστε φιλόξενοι και ωραίοι οι Έλληνες. Πάμε και στο κακό τώρα. Αλλά μην φοβίζετε πάντα. Το ερώτημα είναι για να μιλήσουμε το λόγο δεν χρειάζεται να φοβάται κανείς για τίποτα. Χρειάζεται να γίνονται οργανωμένες δουλειές. Έχουν μηδέν παραβατικότητα. Το ερώτημα για αυτό. Πού προκύπτει αυτό που λέτε, κύριε Υπουργέ, πού προκύπτει αυτό που λέτε. Από ό,τι θέλετε, ρωτήστε την αστυνομία. Τα στοιχεία αυτό λένε. Στατιστικά δεν έχετε τέτοια στοιχεία. Ποτέ αδίκημα. Το προσφυγικό προφίλ, γι' αυτό προστατεύεται διεθνώς. Είναι άλλο πράγμα. Ναι, ναι, κύριε Σταδουλοπούλου, μισό λεπτό τώρα. Για να μην συζητάμε επί ενός γενικού θέματος, επί συγκεκριμένων πραγμάτων. Επειδή το πρόβλημα είναι πιεστικό, οι άνθρωποι αυτοί βρίσκονται στο δρόμο, κυριολεκτικά. Είναι και δεν μωρά είναι παιδιά. Στο δρόμο κανείς. Είχαν συγγενείς, έχουν ομοεθνείς. Λέω εάν. Έχουν πάει στις οργανώσεις και τους φιλοξενούν. Ναι. Και έχουν. Αυτοί που είναι στην Ομόνοια, τι είναι, κύριε Υπουργέ. Άλλοι είναι. Το πρωί λιάζονται, κύριε. Βγαίνουν ενδιαφέρον. Εάν η κυβέρνηση... Το βράδυ να πάτε να κάνετε ρεπορτάζ. Το βράδυ δεν βγαίνουν έξω, το πρωί λιάζονται. Ναι, το βράδυ δεν είναι κανείς έξω. Κύριε Αξιωτολοπούλου, ενδιαφέρει εάν έχετε ένα χρονοδιάγραμμα τέτοιο και μέσα από την προσπάθεια που καταβάλλετε να βρεθούν χώροι κτλ. Εάν υπάρχει ένα χρονοδιάγραμμα που μπορεί να πει κανείς ότι ξέρετε, παιδιά, σε ένα μήνα θα έχουμε τόσες κλίνες, τόσες θέσεις φιλοξενίας. Αυτό. Θα τα δείτε, κύριε Λυριτζή. Αυτό δεν ενδιαφέρει. Είναι πράγματα που μπορούν να τα πούμε αύριο. Λέω, αν έχει ξεκινήσει μια προσπάθεια καταγραφής. Έχουμε κάνει έκκληση στους δημάρχους της Αττικής, στην περιφέρεια Αττικής. Έχουν χώρους, να παράσχουν χώρους. Πάντως ο Δήμαρχος Αθηναίων έχει αντιδράσει από ό,τι είδα. Ορίστε. Ο Δήμαρχος Αθηναίων έχει αντιδράσει, λέω. Ο Δήμαρχος Αθηναίων έχει χώρους όμως. Ας κάνει μια πρόταση. Τον αντιδράμε, δεν λέμε τίποτα. Ο καθένας μπορεί να αντιδράσει. Οι χώροι θέλουν και λεφτά, αυτό είναι το πρόβλημα. Θα χρειάζονται και χρήματα για τους χώρους που λέτε. Ναι, δεν είναι γιατί χρειάζονται χρήματα, να φιλοξενείς ανθρώπους. Δεν χρειάζονται χρήματα να τους ταΐζεις κάθε μέρα τους ανθρώπους, να τους κοιμίζεις, να τους φροντίζεις. Πώς δεν χρειάζεται. Εντάξει, ας μας παραχωρήσουν χώρους και η κοινωνία των πολιτών έχει ευαισθησία παρόλο που δεν έχει χρήματα. Θα τα βρει. Με τον Επίτροπο Μετανάστευσης, τον κύριο Αβραμόπουλο, είστε σε. Ναι, με τον κύριο Αβραμόπουλο, ο οποίος είναι στην ίδια κατεύθυνση και νομίζω ότι θα μπορέσει να βοηθήσει για να δούμε και να πείσουμε και εμείς την Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Είμαστε σε επαφή και νομίζω ότι θα μπορέσουμε να αξιοποιήσουμε και την Προεδρία του, ώστε να τα καταφέρουμε να έχουμε ένα καλό αποτέλεσμα. Δουλεύουμε προς αυτή την κατεύθυνση. Μάλιστα. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Χριστοδουλόπουλο. Καλημέρα. Καλημέρα.